Λοιπόν, έπρεπε να ακούγατε τη συζήτηση που είχα πριν από λίγο με αυτούς τους κυρίους. Συζητούσαμε για τα ονόματα των κομματικών σχηματισμών, αν η Δημοκρατική Αριστερά είναι Δημάρ και πόσο αναγνωρίσιμο είναι το brand του Πασόκ. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Θα ήθελα σε αυτό το στο hangout να συζητήσουμε για παιδεία και πολιτισμό, δύο θέματα τα οποία ουδόλως θα τεθούν σε αυτές τις εκλογές. Και έχω λοιπόν τον κύριο Μάριο Σπηλιόπουλο, υποψήφιο της Δημοκρατικής Αριστεράς στην περιφέρεια Αττικής, και τον κύριο Γιάννο Μητσό, υποψήφιο με το Πασόκ στην πρώτη περιφέρεια Αθηνών. Κύριε Μητσέ, εσείς είχατε εργαστεί και στο συντονισμό για το νομοπαρασκευαστικό έργο του νέου θεσμικού πλαισίου που διέπει πλέον τον νόμο για τα ΑΕΗ και έχει προκαλέσει και τόσες αντιδράσεις. Πιστεύετε, ειλικρινά το λέω, ότι αυτή η χώρα μπορεί να έχει ελπίδα σωτηρίας με τέτοια εικόνα στα πανεπιστήμια? Όχι καθόλου. Η εικόνα στα πανεπιστήμια αδικεί και τα ίδια τα πανεπιστήμια, αδικεί και τη χώρα και κυρίως δεν συμβάλλει καθόλου στη βελτίωσή της. Δεν είναι πανεπιστήμια ανοιχτά στην κοινωνία, δεν είναι πανεπιστήμια ανοιχτά στην οικονομία, δεν είναι πανεπιστήμια ανοιχτά στον έξω κόσμο. Και όταν και τα τρία αυτά πια συνδέονται τόσο στενά όπως συνδέονται σήμερα, είναι δυστυχώς μια αλήθεια ότι μένουν πίσω. Και έγινε με πολύ μεγάλη προσπάθεια, όχι μόνο νομοπαρασκευαστική, έγινε και πολύ μεγάλη πολιτική προσπάθεια και ένα χρόνο προετοιμασίας όπου γυρίσαμε σε όλα τα πανεπιστήμια και μιλήσαμε πάρα πολύ κόσμο, και στη Βουλή, όπου στο κάτω-κάτω ψηφίστηκε ένας νόμος από 250 βουλευτές και σήμερα οι Πριτάνης αρνούνται την εφαρμογή του και η Νέα Δημοκρατία λέει ότι θα τον αλλάξει, τον νόμο που ψήφισε μόλις τον Αύγουστο. Οπότε είναι μια κατάσταση που εμείς ενώ συζητάμε, ο κόσμος μένει πίσω. Μένουμε πίσω σε σχέση με τον έξω κόσμο. Κύριε Σπηλιόπουλε, εσείς είστε καθηγητής στη Σχολή Καλών Τεχνών. Έχετε αποδεχθεί την εφαρμογή του νέου πλαισίου? Όχι, διότι δεν κατορθώσαμε να βάλουμε υποψηφιότητες για τα συμβούλια, ώστε να μπορούν να εκλεγούν οι καθηγητές που θα έκαναν τα συμβούλια. Δηλαδή θέλω να πω ότι θα μιλήσω από τη μεριά του ανθρώπου που έβαλε, παρόλο το πρόβλημα που είχα και με τους φοιτητές και με τους συναδέλφους, προς πείσμα των καιρών έβαλα υποψηφιότητα για το Συμβούλιο της Σχολής Καλών Τεχνών. Αλλά έβαλα μόνο εγώ και δύο άλλοι συνάδελφοι. Έπρεπε τουλάχιστον να ήμασταν 6 για να μπορούν να γίνουν εκλογές. Πρέπει να επιτρέπεται με αυτό το καθεστώς η λειτουργία κομματικών νεολαίων στα πανεπιστήμια? Κοιτάξτε τώρα, αυτό είναι ένα άλλο θέμα που είναι πιο μεγαλύτερο από τα πανεπιστήμια, γιατί με αυτή την έννοια μπορεί να μην επιτρέπεται ούτε και τα κόμματα να μπαίνουν. Δηλαδή είναι λίγο. Δεν μπορεί να γίνει με νόμο αυτό, να πει απαγορεύονται τις νεολαίες να μπουν. Το θέμα είναι ότι όλο αυτό το ταλαβέρι της νεολαίας εκεί μέσα να μην επηρεάζει το διδακτικό, τους άλλους τομείς του πανεπιστημίου, όπως είναι φερειπίν η διδασκαλία, όπως είναι φερειπίν οι διοικητικές υπηρεσίες. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι ενάντια στις κομματικές νεολαίες, αλλά οι κομματικές νεολαίες, οι οποίες τελικά γίνονται κράτος εν κράτη και κυβερνούν τα πανεπιστήμια, φυσικά πιστεύω και υπενήσουμε με την ανοχή μερικών εξημών, θεωρώ ότι εντάξει, αυτό δεν πρέπει να το κάνουμε, αλλά δεν γίνεται με νόμους να καταργούμε πράγματα. Το μεγάλο πρόβλημα στα πανεπιστήμια ποιο είναι? Είναι οι διοικήσεις ή τα κόμματα τελικά? Είναι η εξουσία που φέρουν τα κόμματα και επηρεάζουν τον τρόπο λειτουργίας των διοικήσεων. Οι κομματικές νεολαίες πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχουν στα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια είναι κατεξοχήν πολιτικοποιημένοι χώροι. Το θέμα είναι τι είδους εξουσία κρατάνε αυτές οι νεολαίες. Αν ασχολούνται με θέματα που αφορούν τους φοιτητές, τότε φυσικά και πρέπει να είναι εκεί και πρέπει να είναι δυνατές. Και οι πολιτικοποιημένες νεολαίες και οι λιγότερο κομματικές νεολαίες. Σίγουρα όμως δεν μπορούν να έχουν μερίδιο στις αποφάσεις τις διοικητικές που υπερβαίνουν το ρόλο τους στον φοιτητικό. Διότι και πρέπει να ασχολούνται με άλλα πράγματα όσο είναι εκεί και στερούνται εμπειρίας και κυρίως δεν μπορούν να συνεχίσουν με έναν τρόπο που φαίνεται ότι έχει σταματήσει να προσφέρει. Στο Συμβούλιο οι φοιτητές πλέον εκλέγουν τον δικό τους εκπρόσωπο, ο οποίος θα κάθεται σε αυτό το Συμβούλιο, θα υπερασπίζεται τα θέματα που αφορούν τους φοιτητές, θα θέτει στην ατζέντα τα αντίστοιχα θέματα και θα ενημερώνει και θα ενημερώνεται. Δεν μπορεί όμως να έχει ένας φοιτητής που εξαρτάται η βαθμολογία του από τα μαθήματά του, ας πούμε, να το πω έτσι απλά, δεν μπορεί
να συμμετέχει στην επιλογή των ανθρώπων που θα τον βαθμολογήσουν. Όπως δεν μπορούν και οι διοικητικοί να συμμετέχουν στην επιλογή των αφεντικών τους. Πιστεύετε και οι δύο, πρώτα εσείς κύριε Σπηλιόπουλε, είναι πολυτέλεια να συζητάμε ειδικά πριν από αυτές τις εκλογές για πολιτισμό? Σε αυτή την εποχή της τέλειας κατάπτωσης αξιών, το μόνο που μπορεί να είναι αντιστάθμιζο, ένα ανάχωμα σε αυτή την κατάρρευση είναι ο πολιτισμός, με την ευρία έννοια. Αλλά θεωρώ και η τέχνη, δηλαδή η τέχνη η οποία από μόνη της υπερβαίνει τον εαυτό της, αυτό πρέπει να είναι ένα παράδειγμα και για την πολιτική. Κύριε Μητσέ, εσείς πιστεύετε ότι αυτή η περιπέτεια που βιώνουμε τώρα είναι κατά βάση και αποτέλεσμα μιας πολιτιστικής καχυξίας, έχει να κάνει δηλαδή με την νοοτροπία ενός λαού και ενός πολιτικού συστήματος, δηλαδή είναι στη βάση του πολιτιστικού το πρόβλημά μας? Η κουλτούρα και η νοοτροπία είναι κομμάτια του πολιτισμού. Σίγουρα όμως δεν είναι το μόνο κομμάτι του πολιτισμού. Οπότε υπάρχουν τέτοια στοιχεία οπωσδήποτε. Υπάρχουν τέτοια στοιχεία τα οποία εμποδίζουν μια συζήτηση. Έχουμε ας πούμε μια έλλειψη κατανόησης και μια έλλειψη ανεκτικότητας στην Ελλάδα, το οποίο είναι ένα σημάδι πολιτισμού. Έχουμε ένα κομμάτι όπου το πολιτισμικό μας στοιχείο το θεωρούμε και σωστά συχνά ότι είναι η ψυχή της Ελλάδας, από την άλλη του φερόμαστε με τον πιο βάναυσο τρόπο. Ο πολιτισμός είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο. Ο πολιτισμός νομίζω στην Ελλάδα αφορά τους ανθρώπους, είναι όμως ακόμα και στοιχείο αναπτυξιακό στην Ελλάδα. Εγώ θα ήθελα γενικώς να μας πείτε αν αυτή η κρίση γεννάει τέχνη. Το θέμα είναι να συζητήσουμε λίγο και για πράγματα πρακτικά. Ποια ήταν η πολιτισμική πολιτική των τελευταίων χρόνων στην Ελλάδα? Ποτέ ο πολιτισμός στην Ελλάδα δεν σχεδιάστηκε και απορρόφησα γιατί υπάρχει και το Υπουργείο Πολιτισμού κάποτε, γιατί είναι πολιτική αυτό το πράγμα. Δηλαδή θέλω να πω ότι είναι τόσο ασχεδίαστα τα πράγματα και όταν χάρηκα πάρα πολύ που ο κύριος Γερολάνος είχε αναφέρει ότι υπήρχε μια επιτροπή σοφών, θα έλεγα, γιατί ξέρω μερικούς από αυτούς, κάλεσαν από τα εικαστικά, από το Θέατρο Ανθρώπους, από τα εικαστικά ο Τέλης Ζαχαρόπουλος, που είναι ένας έγκριτος τέλος πάντων, και έκαναν ένα σχέδιο για το σύγχρονο πολιτισμό. Ποτέ δεν είχε γίνει κάτι τέτοιο. Φυσικά σαν σχέδιο νόμου έγινε, το οποίο δεν θα περάσει ποτέ, γιατί ήρθαν οι εκλογές, οπότε δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτό. Κύριε Μητσέ, είστε υποψήφιος με το Πασόκ στην Α' Αθηνών, σε μια περιοχή που ένα από τα σημαντικότερα, ίσως τα σημαντικότερα προβλήματά της είναι το πρόβλημα με τη μετανάστευση. Έχουμε αυτές τις μέρες αυτή την παρέμβαση που γίνεται από την κυβέρνηση με την Αμυγδαλέσα. Εσείς τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει, ποιες δράσεις πρέπει να αναλυθούν στην περιφέρεια συγκεκριμένα, μην το πιάσουμε γενικά το θέμα, για την αντιμετώπιση του μεταναστευτικού? Η αντιμετώπιση του μεταναστευτικού είναι πολυσχηδής. Πρέπει να είναι πολυσχηδής. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Τα κέντρα αυτά είναι μία αρχή. Είναι μία αρχή δύσκολη. Γιατί αφορά ανθρώπους οι οποίοι θα μπουν εκεί μέσα και θα πρέπει να φύγουν από εκεί. Να ελεγχθούν και να απελαθούν. Είναι μία αρχή δύσκολη. Ωστόσο είναι ένα μήνυμα και προς το εσωτερικό της χώρας και προς το εξωτερικό. Προς το εσωτερικό το μήνυμα είναι σαφές. Η Αθήνα δεν μπορεί να σηκώσει όλο το βάρος της μετανάστευσης στην Ελλάδα. Το δεύτερο σημαντικό κομμάτι είναι ότι με αυτά περνάμε και ένα μήνυμα στο εξωτερικό. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι δεν θα αρχίσουν να επικοινωνούν με τους δικούς τους ανθρώπους στο εξωτερικό και θα τους λένε ότι παιδιά εδώ στην Ελλάδα πια δεν είναι όπως τα ξέραμε τα πράγματα. Δεν είναι ότι μπαίνουμε και καθόμαστε στην Αθήνα μέχρι να μπορέσουμε να φύγουμε για να πάμε εκεί που πραγματικά θέλουμε. Το τρίτο σημαντικό αφορά την ευρωπαϊκή διάσταση. Όπου τώρα που ακούμε διάφορες κουβέντες ότι ας πούμε η Γαλλία θέλει να επαναδιαπραγματευτεί το Σέγγεν, αποκτάμε και εμείς ένα διαπραγματευτικό χαρτί ότι όχι, δεν αν είναι να επαναδιαπραγματευτούμε το Σέγγεν για να το σκληρύνουμε, ας πούμε, να το ελαττώσουμε, τότε και εμείς είμαστε έτοιμοι να δώσουμε προσωρινά χαρτιά σε αυτούς τους ανθρώπους να πάνε στη Γαλλία ή όπου αλλού θέλουν και να ξανακάνουμε τη συζήτηση μετά. Κύριε Σπηλιόπουλε, δύο λόγια. Τι πρέπει να γίνει με τους μετανάστες που τους βλέπετε και εσείς στην περιφέρεια που πολιτεύεστε? Αφενός μεν, αλλά το άλλο είναι ότι ζω στον Άγιο Παντελεήμονα από επιλογή. Έχω κάνει εκεί το σπίτι μου, εκεί το εργαστήριό μου και είμαι ένας κάτοικος του Αγίου Παντελεήμονα, ο οποίος είμαι στα όρια να έχω όπλο για να φυλάω τη σημαντική μου ακεραιότητα. Θέλω, σκέφτομαι να πάρω μια καραμπίνα να την έχω για να χτυπάω και κανένα πουλί εκεί. Είναι τα πράγματα τραγικά και δυστυχώς η αδιαφορία μέχρι τώρα και των κυβερνήσεων και είναι
εξοντωτικά απαράδεκτη και έπρεπε να γίνει αυτό με τη Χρυσή Αυγή, να φτάσουμε στο σημείο να βάλουμε τη Χρυσή Αυγή μέσα στη Βουλή για να ευαισθητοποιηθούν νεοδημοκράτες, πασοξίδες και οτιδήποτε, για να μιλήσουμε τώρα για τον Άγιο Παντελεήμονα. Επί 2 χρόνια τελευταία και ακόμα και στο κόμμα μου έλεγα αυτό το πράγμα, ότι πρέπει να προστατεύσετε τον κόσμο που ζει στον Άγιο Παντελεήμονα. Πρώτο, πρέπει να επανακαταλάβουμε την Αθήνα, και αυτό στον τρόπο γίνεται μόνο με την ένωμη τάξη. Ο εκπρόσωπος της ένωμης τάξης πια είναι η αστυνομία. Όποιος έχει ψευδαίσθηση ότι μπορώ να υποκαταστήσω εγώ σαν αυτοδικία την ένωμη τάξη ή η Χρυσή Αυγή, και δείχνει ότι δεν έχει πάρει χαμπάρι και ότι κινδυνεύει δυστυχώς το δημοκρατικό πολίτευμα. Είναι μεγάλο, εγώ θεωρώ το μεγάλο διακύβευμα αυτών των εκλογών, ότι φτάσαμε στο σημείο η αδιαφορία, ο πρόχειρος τρόπος αντιμετώπισης όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων κυρίως, και έχει και μερίδιο αριστερά σε αυτό, να φέρουμε τη Χρυσή Αυγή στη Βουλή. Αυτό είναι, ότι πώς έχουν αλλάξει οι εποχές. Ακούστε έναν εκπρόσωπο της αριστεράς να συμπαρίσταται στην αστυνομία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Στην αστυνομία, διότι οι μετανάστες, το μεταναστευτικό πρόβλημα δεν λύνεται με ευχολόγια. Κύριε, ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία, καλό κουράγιο. Γεια χαρά. Να είστε καλά, γεια χαρά. Ηρεμία και γαλήνη. Δηλαδή το ζήτημα είναι να έχουμε κοινωνική γαλήνη.